Τι γαροφελήσει άνθρωπον, εάν τον κόσμον όλων κερδίσει και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Τα λόγια αυτά, αδελφοί μου, είναι λόγια τα οποία ακούσαμε προλίγου εις το Ιερόν Ευαγγέλιον και τα οποία είπε ο Κυριός μας απευθυνόμενος στους ακροατάς της εποχής Του και σε όλους τους ακροατάς διαμέσου των αιώνων. Τι λένε τα λόγια αυτά? Τι θα ωφεληθεί ο άνθρωπος εάν κερδίσει ολόκληρο τον κόσμο και χάσει την ψυχή του? Ποιο είναι αυτό το αγαθό που μπορεί να υπολογιστεί στην ίδια αξία με την ψυχή και να το ανταλλάξουμε και να ανταλλάξουμε την ψυχή μας με το αγαθό αυτό? Βλέπετε, αδελφοί μου, ότι ο άνθρωπος είναι το αντικείμενο των σημερινών λόγων του Κυρίου. Αλλά ανέκαθεν ο άνθρωπος απετέλεσε αντικείμενον των ανθρώπων εκείνων που ασχολήθηκαν με τη δημιουργία του κόσμου και ακόμη περισσότερο ασχολήθηκαν με το τι είναι ο άνθρωπος. Και είπαν άλλοι, ο άνθρωπος είναι η τελευταία έκδοση του γορίλα και του χιμπατζή και ότι είναι ένα ζώο όπως τα άλλα και γεννιέται και αποθνίσκει όπως και τα άλλα ζώα. Όμως αυτό είναι αλήθεια? Ασφαλώς όχι. Ο άνθρωπος είναι το τελειότερο δημιούργημα του Θεού. Είναι η κορονίδα της δημιουργίας του Θεού. Και είναι ο άνθρωπος εδώ ο βασιλεύς και κυρίαρχος της γης, αλλά είναι συγχρόνως και ο κληρονόμος της Βασιλείας του Θεού. Μέσα στα λόγια αυτά της Γραφής που είπε «Ποιήσομεν άνθρωπον κατ' εικόνα ημετέραν και ομοίωσιν», εδώ βρίσκεται το αληθινό νόημα του ανθρώπου. Ο άνθρωπος είναι κατ' εικόνα του Θεού πλασμένος, αλλά όμως οφείλει να φτάσει σε αρετή και αγιότητα και να ομοιάσει με τον Θεό. Τι είναι ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος είναι το πλάσμα του Θεού που αποτελείται από σώμα και από ψυχή. Μόνον ο άνθρωπος έχει ψυχή. Τα ζώα δεν έχουν ψυχή, έχουν ζωή ασφαλώς, έχουν αρχή και τέλος, αλλά ο άνθρωπος επλάσθη αθάνατος. Και αυτό που δίδει την αξία στον άνθρωπο είναι η αθάνατος ψυχή. Εάν υποτεθεί, αδελφοί μου, ότι κάποιος νεκρός γίνεται το αντικείμενο ερεύνης και τον εξετάζαμε χημικός. Βέβαια τους νεκρούς θέλουν σήμερα να τους σκαίνε. Άλλο μέσον περιφρονήσεως του ανθρώπου, ώστε δεν έχουμε 1,5 κομμάτι γης να τιμήσουμε τον άνθρωπό μας. Χιλιάδες χρόνια τους νεκρούς τους τιμούμε και στα χρόνια της ιδωλατρίας ακόμη τους ανθρώπους μας, τους νεκρούς τους τιμούσαμε. Και όποιος ασεβούσε στους νεκρούς βεβήλωνε τα κημητήρια, θεωρεί το μεγάλη αμαρτία. Τους νεκρούς δεν το σκέμε. Τους νεκρούς τους τιμούμε και τους θάβουμε στα κημητήριά μας και πηγαίνουμε και βλαβικά στεκόμαστε πάνω από τα μνήματά των και παρακαλούμε και δεόμεθα ο Θεός να αναπαύσει τις ψυχές των. Εάν αναλύσουμε έναν νεκρό,
βάρος 65 κιλών, τα 45 κιλά είναι νερό, καθαρό. Έχει λίγο λίπος να φτιάξουμε 7 καλούπια σαπούνι. Έχει σίδερο να φτιάξουμε ένα καρφί να κρεμάσουμε το επανοφόρι μας από τον τοίχο στο σπίτι μας. Έχει ασβέστιο να ασβεστώσουμε ένα δωμάτιό μας. Έχει λίγη ποτάσα, λίγο φόσφορο κλπ. Αλλά αυτό όλο είναι μηδαμινής αξίας. Χημικός ο άνθρωπος εξεταζόμενος έχει μηδαμινή αξία. Τι είναι όμως εκείνο που δίδει τεράστια αξία στον άνθρωπο? Είναι η ψυχή, η αθάνατος. Τι είναι ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος είναι νους, είναι διάνοια. Μόνο ο άνθρωπος μπορεί να σκέπτεται και να δημιουργεί και να ανακαλύπτει και να ερευνά. Η διάνοια του ανθρώπου είναι φοβερό πράγμα. Βλέπετε σήμερα τις καταπληκτικές και θαυματουργικές ανακαλύψεις που επέτυχε ο άνθρωπος. Βυθίζεται στον ωκεανό και βγάζει τους θησαυρούς της θαλάσσης. Εισέρχεται εις τα έγκατα της γης και βγάζει τα πολύτιμα μέταλλα και τα χρησιμοποιεί για τις ανάγκες του. Ανέρχεται εις τους αιθέρας, διασπά τη στρατόσφαιρα και εγγίζει το θρόνο της τρισηλίου θεότητος. Περνάει στη σελήνη και δεν ξέρω σε ποιους ακόμη πλανήτες και εκεί στείνει τα μηχανήματά του και παρακολουθεί τα συμβαίνοντα και τα δρόμενα στη γη και δεν ξέρουμε τι άλλο ακόμη θα κάνει. Ο άνθρωπος είναι νους και διάνοια και δημιουργεί και παράγει έργο. Ο άνθρωπος είναι αίσθημα, έχει καρδιά. Το ζώο κινείται με τα ένστικτα. Ο άνθρωπος έχει καρδιά. Περνάει μπροστά από ένα λαβωμένο, ένα πληγωμένο, έναν αξιοπαθούντα, από ένα δραματικό γεγονός και σύεται σύγκορμα. Αλλάζει όψη, γεμίζουν τα μάτια του από δάκρυα, θλίβεται η καρδιά του, αλλάζει όλη η ψυχοσύνθεση. Ο άνθρωπος έχει συναίσθημα, έχει καρδιά, μπορεί να αγαπά, μπορεί να χαίρεται, μπορεί να θλίβεται. Ο άνθρωπος είναι θέλησης. Βλέπετε, όλοι μας έχουμε την τάση να καταργούμε τον νόμο της νηστείας. Αλλά, stop, λέει η Εκκλησία. Περίοδος τεσσαρακοστής, περίοδος νηστείας. Και η θέληση του ανθρώπου επιβάλλεται. Και λέει όχι, εγκράτεια. Η περίοδος της τεσσαρακοστής γίνεται σεβαστή και ο άνθρωπος έχει θέληση. Όταν τα ένστικτα και τα πάθη οδηγούν τον άνθρωπο σε παρανομία, στέκεται η θέληση και του λέει όχι, δεν θα το κάνω αυτό. Ο άνθρωπος είναι ψυχή αθάνατος. Και αυτήν την ψυχή την έχουμε όλοι μας, αδελφοί μου, γιατί αποτελούμεθα και από σώμα και από ψυχή. Και το μεν σώμα το φροντίζουμε και καλά κάνουμε. Όταν θερμαίνεται το δροσίζουμε. Όταν κρυώνει το θερμαίνουμε. Όταν λερώνεται το καθαρίζουμε. Όταν ασθενεί παίρνουμε τα αναγκαία και κατάλληλα φάρμακα που μας δίνει ο γιατρός και έχουμε ευτυχώς πάρα πολλούς γιατρούς. Πάνω από 15 ειδικότητες ιατρών έχουμε προκειμένου να υπηρετήσουμε το σώμα. Και καλά κάνουμε και έχουμε χρέος γιατί το σώμα είναι ο ναός της ψυχής. Και του χρωστάμε το σεβασμό και την εκτίμησή μας. Να σας εκφράσω και τον έπαινο που σας βλέπω εδώ μέσα στον ιερό που έρχεστε με προσοχή, με ησυχία, με κατάνοιξη, με συντριβή και με συμμετοχή ενεργό στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Σεβόμεθα τον ιερό τόπο. Έτσι, όπως σεβόμεθα αυτόν τον ναό και τον ιερό και άγιο αυτό τόπο, έτσι αδελφοί μου οφείλουμε να σεβόμεθα και το σώμα μας που είναι το θεότευκτον όργανο της ψυχής. Είναι το κατοικητήριο της ψυχής. Είναι ο ναός της ψυχής. Και είτε στο ναόν του Θεού φθερεί ούτων ο Θεός. Όποιος καταστρέφει το ναό της ψυχής που είναι το σώμα, αυτόν θα τον καταστρέψει ο Θεός. Και για μεν το σώμα έχουμε μια ιδιαίτερη φροντίδα και κάνουμε πάρα πολύ καλά.
Αλλά όμως, αδελφοί μου, μετρήστε το χρόνο που διαθέτουμε προκειμένου να ασχοληθούμε με το σώμα και να υπηρετήσουμε το σώμα και να διασφαλίσουμε όλα τα απαραίτητα αγαθά για το σώμα μας. Και μάλιστα δεν έχουμε μοναχά τα απαραίτητα και τα στοιχειώδη. Μπήκαμε και στον ευδαιμονισμό, να τα έχουμε πολλά, να τα έχουμε εν αυθονία, να τα σπαταλούμε. Και αυτός ο ευδαιμονισμός είναι εκείνος που καταστρέφει τον άνθρωπο, αδελφοί μου. Όπου χρήματα πολλά, όπου άφθονα αγαθά, εκεί σύψεις και διαφθορά και διάλυση της κοινωνίας. Αλλά όμως, αδελφοί μου, έχουμε και μια ψυχή. Ποια είναι η φροντίδα μας για την ψυχή? Φροντίζουμε την ψυχή μας να θερμαίνεται όταν η αμαρτία, η παγερά την παγώνει. Φροντίζουμε την ψυχή μας όταν η αμαρτία την καίει να την δροσίζουμε. Φροντίζουμε για την ψυχή μας να έχει την πνευματική τροφή σε καθημερινή βάση. Φροντίζουμε την ψυχή μας να της δίνουμε τα ενδύματα της αρετής. Φροντίζουμε την ψυχή μας να της χαρίζουμε αυτό που θέλει. Η ψυχή μας δεν θέλει υλικά αγαθά. Η ψυχή μας δεν θέλει ενδύματα. Η ψυχή μας δεν θέλει ανέσεις. Η ψυχή μας δεν θέλει μεθύσια. Δεν θέλει απολαύσεις. Δεν θέλει ειδονές. Η ψυχή μας, αδελφοί μου, θέλει εκείνον που της λείπει. Και αυτός που της λείπει είναι ο Θεός. Δώστε στις ψυχές που είναι ανήσυχες και ταραγμένες και αγχωμένες, δώστε ποιον? Εκείνον που τις ξεκουράζει. Έλεγε ένας Άγιος της Εκκλησίας μας: «Ω Κύριε, επλάστημεν από σε δια σε, και η καρδία μας πάσχει και υποφέρει, έως ότου έλθει και έβρει την ανάπαυσή της εν σύ». Η καρδιά μας πάσχει και υποφέρει γιατί της λείπει ο Θεός. Ζούμε στην αγωνία μας και βλέπουμε και τα παιδιά μας να ζουν στην ίδια κατάσταση όπως και εμείς. Δεν δημιουργήσαμε καλύτερες προϋποθέσεις και μην πετροβολάτε τα παιδιά, τους εαυτούς μας να πετροβολήσουμε, γιατί δεν δημιουργήσαμε καλύτερες προϋποθέσεις ώστε τα παιδιά μας να κάνουν και να ζήσουν μια καλύτερη ζωή από εμάς. Μας ζητήσανε φαΐ και τους δώσουμε φίδια. Μας ζήτησαν διασκέδαση και τους δώσαμε φαρμάκι και δηλητήριο. Μας ζητήσανε τραγούδι και τους δώσαμε σατανικά άσματα. Και η ψυχή μας ζητάει το Θεό και δεν αναπαύεται πουθενά εκτός από την παρουσία του Θεού. Πάρτε ένα παιδί, οποιοδήποτε παιδί μιας μάνας και μιας τσιγκάδας ακόμη που συνήθως τις περιφρονούμε γιατί ανήκουν σε κάποιο άλλο φύλο. Και δώστε το στην αγκαλιά της βασίλισσας της Αγγλίας, στα ανάκτορα. Τι θα κάνει το παιδί αυτό της τσιγκάνας? Θα κλαίει. Θα κλαίει, δεν θέλει τα ανάκτορα. Θέλει την αγκαλιά της μάνας του, της τσιγκάνας. Το αντίσκηνο εκείνο. Τον πλάνη τα δύο θέλει. Έτσι και η ψυχή μας δεν θέλει τα ανάκτορα του κόσμου. Δεν θέλει τις απολαύσεις της ζωής. Δεν θέλει τα υλικά αγαθά. Θέλει την παρουσία του Θεού. Δώστε στην ψυχή το Θεό και θα είστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Αυτό μας λέγει η Εκκλησία μας, αδελφοί μου. Και η περίοδος αυτή την οποία διερχόμεθα είναι περίοδος για την ψυχή μας. Δεν ακούτε που ψάλλει η Εκκλησία μας και λέγει: ψυχή μου, ανάστα τι καθεύδεις, το τέλος εγγίζει και μέλη στοριβήστε, ανάνυψον νουν είναι αφιζετέσαι κλπ. Ψυχή μου, ξύπνα, ανάνυψε, μετανόησε, επέστρεψε, η ώρα και το τέλος εγγίζει. Και αυτό, αδελφοί μου, που ξέρουμε ότι η αξία της ψυχής είναι ανυπολόγιστος. Εάν μπορούσαμε να μαζέψουμε όλους τους θησαυρούς του κόσμου, ελάτε εσείς που ταξιδεύετε με τα διαστημόπλια επάνω στους άλλους πλανήτες, μαζέψτε ό,τι πλούτη, ό,τι πολυτιμότερο υπάρχει στους άλλους πλανήτες και φέρτε το εδώ κάτω στη γη. Και ελάτε εσείς που βυθίζεστε μέσα στα έγκατα της γης και βγάζετε τα πολύτιμα μέταλλα, φέρτε τα, βγάλτε τα όλα, βγάλτε τα από τη γη και φέρτε τα στην επιφάνεια.
Και ελάτε εσείς οι πατραχάνθρωποι που βυθίζεστε στον ωκεανό της θαλάσσης και βγάλετε όλους τους θησαυρούς του κόσμου. Και να τους μαζέψουμε σε μια μεριά που η πλάστιγγα αναζυγίζει αξίες και στην άλλη μεριά της πλάστιγγας να βάλουμε μια ψυχή ενός περιφρονημένου ανθρώπου. Η πλάστιγγα θα γύρει στο πλευρό, στο μέρος εκείνο που είναι η ψυχή του ανθρώπου. Ανυπολόγιστος η αξία της ψυχής του ανθρώπου. Γι' αυτό ο Χριστός, λένε οι θεολόγοι, εάν και μία ψυχή μόνον υπήρχε στον πλανήτη μας αυτό και παρεβίαζε τον νόμο του Θεού και έπιπτε από τη θέση του παραδείσου, θα κατήρχεται ο Χριστός για να έρθει, να σταυρωθεί, να θυσιαστεί για να σώσει αυτήν τη μία ψυχή. Γι' αυτό θα ακούσουμε εντός λίγων ημερών το εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου έμαθη, το σταυρό προσελωθείς και τη λόγχη και ντυθείς, την ζωήν επίγασα σωτήριμον δόξαση. Αδελφοί μου, έχουμε μια ψυχή αθάνατη. Με τίποτα δεν μπορούμε να την ανταλλάξουμε. Δεν έχουμε το δικαίωμα την ψυχή μας να την θυσιάσουμε για ένα πινάκιο φακής. Δεν έχουμε την ψυχή μας το δικαίωμα να την θυσιάσουμε για μια στιγμιαία ειδονή. Δεν έχουμε το δικαίωμα την ψυχή μας να την θυσιάσουμε ικανοποιώντας το πάθος της φιλαργυρίας, το πάθος της πλεονηξίας, το πάθος της φιλοδονίας. Ναι, αδελφοί μου, η ψυχή δεν είχε αντάλλαγμα. Ευκαιρία λοιπόν και σήμερα, αδελφοί μου, όλοι μας να στρέψουμε τα βλέμματά μας ο καθένας μας στον εαυτό του και να θέσει ένα ερώτημα. Είμαι άνθρωπος, έχω μια ψυχή αθάνατο. Αυτήν την ψυχή πώς θα την παραδώσω? Φεύγομαι, αδέλφια μου. Θυμηθείτε το Φίλιππο, το βασιλιά της Μακεδονίας μας, της αγαπημένης. Είχε ένα στρατιώτη που κάθε πρωί του έλεγε «Βασιλεύ, με έμεινες ότι θνητός. Να θυμάσαι, βασιλιά μου, ότι είσαι θνητός». Και εμείς, αδελφοί μου, κάποια μέρα θα φύγουμε από τον κόσμο αυτό. Ας είμεθα προετοιμασμένοι, ας είμεθα μετανοημένοι, ας είμεθα εξομολογημένοι. Ας κρατούμε μια ψυχή καθαρή, λευκή, έτοιμη να συναντήσει τον Κυριό της επάνω στον ουρανό. Καιρός μετανοίας, καιρός αλλαγής, καιρός συντριβής, καιρός καθάρσεως, καιρός αγιασμού, καιρός για να απέρθουμε όταν ο Κύριος το θελήσει από τον κόσμο αυτό, κρατούντες όλοι μας το εισιτήριο της Βασιλείας των Ουρανών. Αμήν.